με πιάσει, μου πας μέσα. Όχι, εδώ πρέπει να υπάρχει αυτή η εντολή. Πού είναι αυτή η εντολή, είναι αυτή η εντολή. Χαλίλ, πού είναι η εντολή αυτή που έχεις εσύ? Μπορεί να θεωρούμε ότι είναι... Έχεις την εντολή γραμμένη εδώ, αναρτημένη, να τη βλέπει ο καθένας. Εδώ. Σε σένα ποιος την έδωσε? Το Υπουργείο. Πού είναι η εντολή? Γραμμένη πρέπει να είναι αναρτημένη εδώ. Ποιος είναι αυτός? Ο κύριος Καρανάκης είναι υπεύθυνος σε όλες τις αττικές. Σου έδωσε κάτι γραπτό σε σένα και σου λέει ότι κοίταξε να δεις, δεν θα αφήνεις να περνάει κανένας μέσα? Μας έχουν ενημερώσει ότι... Όχι, μισό λεπτό. Σου έχει δώσει? Όχι. Επίσημο χαρτί έχουν ενημερώσει, οπότε μπορεί να απευθύνεται στο Υπουργείο και να πάρει. Εσάς κύριε δεν σας έχουν δώσει κάτι? Πού είναι απαγορεύσεις? Μα εδώ το χαρτί της απαγορεύσεις. Σας παρακαλώ. Εδώ το χαρτί της απαγορεύσεις. Κάνουμε όλοι και θέλουμε να προσφέρουμε. Ναι, και εμείς θέλουμε να προσφέρουμε. Βλέπω ότι εδώ υπάρχει διάκριση. Δεν είναι παραλογισμός, να μην μας επιτρέψουν να μοιράσουμε να κολλήσουμε αυτό το Υπουργείο. Ακόμα και αυτό, τώρα υπάρχει μια απαγόρευση. Πού είναι? Δώσ' μου τους ΔΕΗ. Δεν μας δίνει τίποτα. Λόγια τον αέρα. Τον αέρα μας δίνει. Αυτά είναι του Υπουργείου, ανάπτυξη του Υπουργείου. Αφήστε μας λίγο να ενημερώσουμε και εμείς το κέντρο, να δούμε πώς μπορέσουμε να πάρουμε μια ειδική άδεια. Επικαλείστε κάποια απαγόρευση και κάτι στο χέρι λέει κάτι. Εδώ εμείς έχουμε έγγραφα του Υπουργείου. Για τηλέφωνα που μπορούν να πάρουν οι άνθρωποι. Απαγορεύεται τη σωματεία. Απαγορεύεται τη δημοσιογραφία. Απαγορεύεται τη δημοσιογραφία συμβούλου. Και χωρίς να έχει και κάποιο έγγραφο να μας πει. Με βάση αυτό εγώ δεν μπορώ να διαφράσω. Αν είναι δυνατόν να μετατρέψουμε το προσφυγικό εδώ για Αφγανιστάν. Δεν θέλουμε να το δίνουμε, δεν έχει ενδιαφέρον. Αλλά όμως θέλουμε να τους ενημερώσουμε το τι γίνεται. Θέλουμε να τους πούμε γιατί είναι κλειστά τα σύνορα, θέλουμε να τους πούμε γιατί είναι κλειστά τα σύνορα, γιατί βρέθηκαν εδώ. Πόση ώρα θα περιμένουμε? Δεν μπορεί να μας στήσετε όλη την ημέρα γιατί δεν βλέπουμε τη στιγμή κανένα λόγο. Τίποτα, καμία εντολή γραμμένη. Όπως μας ζητάτε εμάς να αποδείξουμε τα πάντα και εμείς έχουμε δικαίωμα να καταλάβουμε. Θυσία το αποδεικνύει ο καθένας. Για μένα είναι τυχαίος. Δεν απαγορεύεται ένα δικαίωμα. Εκεί! Σε ψυχομοντούν να πάτε! Και κακώς μιλάνε τόση ώρα! Και κακώς μιλάνε τόση ώρα! Δεν πειράζει γιατί είναι στη δημόσια... عليكم هاي المعلومات مش طافين لنا انه نتصل فيكم حاجزينكم هون في حبس مفتوح ممكن نحكي لنا هذا الحكي ومنعونا انه نوصل لجوا ونوزع عليكم هاي المعلومات اللي هن مانعينها عنكم. In this poster that we kindly request for you to take it with you and put it on the doors inside because the government doesn't allow us to get in. It's a governmental document that gives you a lot of information regarding how you can apply for asylum in your language, what hours are for Skype for you to apply for asylum. We ask you to take this poster and put it inside. We try to do it ourselves. We try to put this poster inside, but the Greek government, the police, an official document of the ministry that gives you useful information about how you can apply for asylum. Η μπαργάρα براتون In order to limit the access on your information. پلیس دولت به ما گفته که اینجا رو ما بسته نمی‌کنیم به شرطی که اینا کار غیرقانونی نکنن یا خلاف‌ورزی نکنن. دیگه مشکل پلیس با شما نداره. The government tells you that you can stay here only for a few months, but the truth is that from the moment you apply for asylum, you are allowed to stay here for the first and the second examination. You should fight for this right. شما همراه این قانون میگم مبارزه کنید اینا به نظر ما میگه که درسته. Connected with Skype and apply for asylum. That's why we press the government to make for you easier and allow you with different ways to apply for asylum. ما خبر داریم میگه که شما برایتون بسیار سخت است از طریق اسکایپ اپلای کنید ولی خود دولت یونان گپ زده شده. We would like to inform you that when you apply for asylum, you don't need to be just a war victim. You can be also a victim of discrimination and violence of the political beliefs in your country.
اگر وقتی که درخواست پناهندگی شما بدین اگر کدام مشکل قانونی داشته باشید یا کدام اختلافی کرده باشید او دولت ایران خودشون برطرف می‌کنه.